Ξεχύθηκαν τους δρόμους, τα σκουπίδια. Ένα τραγούδι εμπνευσμένο από το ομότσο αμύθι της Ρίλας Σκύλου. Σε ένα χωριό, στο σκουπιδαριό, ζούσανε πολλά σκουπίδια που παλιά ήτανε στολίδια. Ένα χατί ζήτησε να δει το βασιλιά κάτι να του πει και έδωσε ιδέα καταπληκτική. Στην ανακύκλωση θέλω να μπω, σε κάτι χρήσιμο να μετατραπώ. Δεν αντέχω στη χωματέρη να ζω. Δεν αντέχω στη χωματέρη να ζω. Ο ηγεμόν τ' άκουσε αυτό, το θεώρησε πάρα πολύ σωστό. Φώναξε τους πάντες να εμφανιστούν, τα προβλήματά τους να συζητηθούν. Παρουσιάστηκαν όλοι μπροστά, χαρτάκια, κουτάκια μεταλλικά, γυάλινα μπουκάλια, βάζα πλαστικά, τα κοτσάνια και φυτά. Μπήκανε κρυφά τα χαραματά, μπήκανε κρυφά τα χαραματά. Στα σκουπιδιάρικα που πιάνανε δουλειά, στα σκουπιδιάρικα που πιάνανε δουλειά. Λίζουν δρόμους, ξεχυθήκαν, για την ανεργία διαμαρτυρηθήκαν. Όλα μαζί με ένα στόμα, μια φωνή, διαδήλωση κάναν φοβερή. Ανακύκλωση! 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 Τα παιδιά που σκέφτονται σοφά βγήκαν στους δρόμους και αυτά λύση βρήκαν στη στιγμή. Το πρόβλημα για να λυθεί. Χρήσιμα τα σκουπίδια πάλι θα γεννούν. Άρα στο σωστό κάτω πενταχτούν. Θα κάνουμε ανακύκλωση όλοι μαζί. Έτσι ο πλανήτης μας θα σωθεί και θα έχουμε